καταρχάς για την εξαιρετικά θερμή υποδοχή. Θυμάμαι δύο μέρες μετά τον Ιαννό, όταν πετάξαμε με ελικόπτερο πάνω από τον Θεσσαλικό κάμπο, πετάξαμε πάνω από τα Φάρσαλα και πρέπει να σας πω ότι όλοι συγκλονιστήκαμε τότε από την έκταση της καταστροφής και όταν προσγειωθήκαμε στην Καρδίτσα και κάναμε την πρώτη σύσκεψη, έβλεπα στα μάτια των πολιτών την απογοήτευση, την οργή, αλλά και τη δυσπιστία απέναντι στις προθέσεις μας να θεραπεύσουμε τις πληγές του Ιωνιού το στομότερο δυνατόν και με διαφορετικό τρόπο από ό,τι αντιμετωπίζαμε στο παρελθόν τέτοιου είδους φυσικές καταστροφές. Πιστεύω ότι ένα χρόνο μετά το στοίχημα αυτό το κερδίζουμε. Δεν θα πω το κερδίσαμε ακόμα, το κερδίζουμε. Οι Θεσσαλείς, όσοι επλήγησαν από τον Ιαννό, αισθάνθηκαν το κράτος δίπλα τους, διαπίστωσαν ότι για πρώτη φορά εκταμιεύτηκαν αποζημιώσεις με τόσο μεγάλη ταχύτητα και η τοπική αυτοδιοίκηση βέβαια γνωρίζει καλά ότι ουδέποτε στο παρελθόν διαχειρίστηκε η ίδια πόρους τέτοιου ύψους με τόσο μεγάλη ταχύτητα. Ενδεικτικά αναφέρω ότι στο Δήμο Φαρσάλων χορηγήθηκε έκτακτη χρηματοδότηση που έφτασε 4,5 εκατομμύρια ευρώ, ενώ στην περιφέρεια μέχρι στιγμής έχουν δοθεί 55 εκατομμύρια ευρώ. 55 εκατομμύρια ευρώ για έργα υποδομής, όχι απλά για να διορθώσουμε αυτά τα οποία καταστράφηκαν, αλλά για να τα κάνουμε καλύτερα. Και βέβαια σε αυτό θα προσθέσω και τις αποζημιώσεις οι οποίες δόθηκαν από τον ΕΛΓΑ, αλλά και την εκταμείευση ύψους 55% ως προς τις αποζημιώσεις που αφορούν τις επιχειρήσεις. Έχει δίκιο ο Περιφερειάρχης να λέει ότι για πρώτη φορά εκταμείευθηκαν τέτοια ποσά τόσο γρήγορα και σε αυτό το ποσοστό. Θέλω να ευχαριστήσω προσωπικά τον Χρήστο του Τρέντο. Και νομίζω ότι όλοι σας του οφείλετε ένα μεγάλο ευχαριστώ, διότι πέρα και πάνω από την τυπική του αρμοδιότητα, έσκυψε πάνω στο πρόβλημα και μας βοήθησε να έχουμε πια ένα νομικό πλαίσιο κρατικής αγωγής, το οποίο είναι σημαντικά βελτιωμένο σε σχέση με αυτό το οποίο κληρονομήσαμε. Και μάλιστα το οποίο βελτιώνουμε συνέχεια. Παραδείγματος χάρη στην καταστροφή τη Μεγάλη της Εύβοιας, διαπιστώσαμε ότι είναι πολύ πιο αποτελεσματικό να ενοποιήσουμε όλες τις πλατφόρμες σε μία και να καμιάσουμε ένα ποσό πολύ γρήγορα στους ανθρώπους οι οποίοι έχασαν τα σπίτια τους και τις περιουσίες τους. Προσπαθούμε λοιπόν με άλλα λόγια συνέχεια να γινόμαστε καλύτεροι, αλλά έχουμε πια έναν μηχανισμό ο οποίος μας επιτρέπει να παρεμβαίνουμε και να θεραπεύουμε τις ζημιές οι οποίες προκαλούνται από φυσικές καταστροφές που δυστυχώς, όπως διαπιστώνουμε, θα μας επισκέπτονται εντός εισαγωγικών όλο ένα και πιο συχνά. Κατά συνέπεια, όπως έχουμε συζητήσει πολλές φορές, πρέπει να επενδύσουμε στην πρόληψη και στην προετοιμασία. Θέλω να τονίσω ότι κατά τη διάρκεια της εκθετικής νύχτας του Ιαννού, όλοι σας, η Περιφέρεια, η Δήμη, αλλά πάνω απ' όλα οι δημότες εκθεωτές, βρέθηκαν στην πρώτη γραμμή και προστάτευσαν την ανθρώπινη ζωή που ήταν το πρώτο βασικό ζητούμενο εκείνη τη στιγμή της κρίσης. Εάν κάνετε τη σύγκριση με τη Γερμανία, θα διαπιστώσετε ότι στη Γερμανία, ένα κράτος κατά τεκμήριο προηγουμένο, έχασαν τη ζωή τους από τις φωνικές πλημμύρες του φετινού καλοκαιριού 180 άτομα. Εδώ πέρα δεν είχαμε τέτοια συμβάντα. Και στο κομμάτι αυτό, με τη χρήση του 112, γινόμαστε συνεχώς καλύτεροι ώστε να μπορούμε να προβλέπουμε ακραία καιρικά φαινόμενα ή πυρκαγιές και να δίνουμε τις σχετικές εντολές εκένωσης και προστασίας των ανθρώπων την κατάλληλη στιγμή, έτσι ώστε να μπορούμε να προστατεύουμε το υπέρτατο αγαθό που είναι η ανθρώπινη ζωή. Όμως το βασικό μας ζητούμενο δεν είναι μόνο να έρθουμε να θεραπεύσουμε τις πληγές του Ιαννού, αλλά να διορθώσουμε δομικές αδυναμίες όπως τις υποδομές μας και να είμαστε σίγουροι ότι τέτοια φαινόμενα δεν θα επαναληφθούν. Γνωρίζω καλά την εξάρτηση των Φαρσάλων από το νερό σε όλα τα επίπεδα. Έχετε δίκιο να λέτε ότι αυτή τη στιγμή ο κάμπος των Φαρσάλων είναι το ένα τμήμα της Θεσσαλίας που δεν καλύπτεται από κάποιο ουσιαστικό έργο υποδομής. Γι' αυτό και αποτελεί προσωπική μου θέσμευση ότι το φράγμα του ΕΜΠΕΑ στη Σκοπιά θα γίνει, θα ολοκληρωθεί
επί των ημερών αυτής. Όπως ξέρετε, με απόφαση της 1ης Μαρτίου του 2021, το έργο αυτό έχει ήδη χαρακτηριστεί ως έργο εθνικού επίπεδου. Έχει ενταχθεί, δηλαδή, με άλλα λόγια, στον προγραμματισμό του Υπουργείου Οικοδομών και Μεταφορών. Φεύγει, δηλαδή, από το επίπεδο της περιφέρειας και έρχεται στο επίπεδο του κεντρικού κράτους. Το έργο θα γίνει με σύμπραξη δημοσίου και ιδιωτικού τομέα. Εκτιμούμε τον προϋπολογισμό γύρω στα 100 εκατομμύρια. Θεωρούμε όμως ότι είναι μια επένδυση απολύτως απαραίτητη. Αφενός για να προστατεύεστε από κλιματικά φαινόμενα και αφετέρου για να εξασφαλίσουμε ότι θα μπορείτε να δέρετε για πάντα τα 100.000 στρέμματα τα οποία σήμερα πάσουν αντικειμενικά από έλλειψη νερού. Και βέβαια έχουμε συζητήσει πολλές φορές τα ζητήματα της διαχείρισης του νερού στο Θεσσαλικό Πάρκο. Έχω πει πολλές φορές, πιστεύω με γενναιότητα, θυμάμαι μια φορά, δεν ξέρω πόσοι από εσάς, ίσως ο Χρήστος το θυμάται, μια φορά είχα μιλήσει σε μια κομματική εκδήλωση του 2006 με ως βουλευτής τότε στην Αγιά και είχα πει και με είχαν στραβοκοιτάξει τότε λίγο. Οι φίλοι μου είχα πει, μην βάζουμε όλα μας τα αυγά στο καλάθι της εκτροπής του αρχαίου. Πρέπει να είμαστε πιο προσεκτικοί στο πώς διαχειριζόμαστε το νερό και πρέπει να κάνουμε μια σειρά από άλλα έργα, τα οποία αφορούν τα δικτυά μας, εξυγχρονισμό των ΤΟΕΒ, γιατί ήδη πάρει κάποια από τα χρήματα, αλλά βασικά έργα μικρότερα έργα υποδομής, τα οποία αθροιζόμενα μπορούν να προσθεθούν στο μεγάλο έργο, αλλά σίγουρα θα μας επιτρέψουν πολύ πιο γρήγορα να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα της διψηδρίας στο Θεσσαλικό Πάρκο. Γνωρίζετε ότι η Εκτροπή του Αγελαίου είναι ένα έργο εξαιρετικά σύνθετο με πάρα πολλές δομικές εκκρεμότητες. Προχωράμε το πρώτο βήμα που είναι το φράγμα της Μεσοχώρας ως υδροηλεκτρικό έργο, επικαιροποιώντας τις σχετικές μελέτες και εξετάζουμε πάντα και τη δυνατότητα ολοκλήρωσης της μερικής μεταφοράς υδάτων από τη Δυτική στην Ανατολική Ελλάδα. Αλλά μέχρι που να ολοκληρωθεί αυτό το έργο, πρέπει να τρέξουμε τα υπόλοιπα έργα. Και το φράγμα του ΕΝΙΠΕΑ είναι φράγμα κομβικής σημασίας, εθνικής σημασίας και σας δίνω την προσωπική μου διαβεβαίωση ότι θα το παρακολουθώ ο ίδιος, θα τηρήσουμε τα σχετικά χρονοδιαγράμματα και η όλη διαδικασία του σχετικού διαγωνισμού, της ανάθεσης, της προκήρυξης και της ανάθεσης του έργου θα γίνει όσο το δυνατόν πιο σύντομα. Και το ίδιο βέβαια ισχύει, το είπε και ο Δήμαρχος, το είπε και ο Στέλιος, για τα δύο φράγματα στο Ναρθάκι και στο Δήλοφο, τα οποία θα λύσουν το πρόβλημα της ίδρυσης των φασάδων. Περιμένω, Στέλιο, να με ενημερώσεις για την απόφαση ένταξης των έργων αυτών στο πρόγραμμα Τρίτσης. Είναι από τα πολύ μεγάλα έργα τα οποία εντάσσουν στο πρόγραμμα Τρίτσης. Πρέπει να το γνωρίζεις, Δημαρχέ μου, 22 εκατομμύρια. Δεν έχουν πολύ δυνατότητα να εντάξουν έργα αυτού του ύψους στο πρόγραμμα Τρίτσης. Όμως έχω πιστεί ότι το έργο αυτό είναι απόλυτο καθοριστικό και θα λυθεί άπαξ και διαβαντός το ζήτημα της ίδρυσης της πόλης συνολικά του Δήμου των Φασάρων. Επομένως, και τα έργα αυτά θα προχωρήσουν με πολύ μεγάλη ταχύτητα. Τελειώνοντας, θέλω να επιτρέψω να κάνω μία γενικότερη παρατήρηση. Μόλις επιστρέφω από την Θεσσαλονίκη, όπου είχα την ευκαιρία χθες και προχθές να παρουσιάσω τον οικονομικό σχεδιασμό της κυβέρνησης για τον επόμενο χρόνο. Ένα σχεδιασμός ο οποίος στηρίζεται στην παραδοχή ότι φέτος αλλά και του χρόνου θα έχουμε πολύ μεγαλύτερη ανάπτυξη από αυτήν την οποία εκτιμούσαμε. Πραγμάτων, η ανάπτυξη σημαίνει παραπάνω πλούτος για την χώρα. Σημαίνει περισσότερα δημοσιονομικά περιθώρια και μας επιτρέπει αυτή η αυξημένη ανάπτυξη να κάνει πράξη την κεντρική μας προεκλογική δέσμευση ότι η ανάπτυξη την οποία θα ομολογήσουμε πρέπει να είναι μια ανάπτυξη που να αφορά όλους τους Έλληνες και όλοι να έχουν ένα μέρισμα από αυτήν τη νέα αναπτυξιακή δυναμική η οποία δρομολογείται στην ελληνική οικονομία. Δεν θα διατρέξω σε λεπτομέρεια τα μέτρα τα οποία εξαγγείλαμε. Θέλω να γνωρίζετε ότι είναι μέτρα τα οποία είναι ρεαλιστικά και κοστολογημένα, αλλά είναι μέτρα τα οποία εντάσσονται σε ένα συνολικό μεταρρυθμιστικό σχέδιο για το πώς θα εξυγχρονίσουμε συνολικά τις υποδομές της ελληνικής οικονομίας. Και αυτό σε μεγάλο βαθμό αφορά και το πρωτογενή τομέα. Έχω μιλήσει πάρα πολλές φορές, έχω βρεθεί πολλές φορές στην Θεσσαλία να μοιραστώ μαζί σας το όραμά μου για το πρωτογενή τομέα του μέλλοντος. Γνωρίζετε καλά ότι όταν βρέθηκα στις Βρυξέλλες έδωσα πάρα πολύ μεγάλο αγώνα
ώστε να προστατεύσουμε τις άμεσες ενισχύσεις των Ελλήνων παραγωγών και των αγών αυτών τον κερδίσαμε. Έχουμε παραπάνω από 19 δισεκατομμύρια ευρώ στη διάθεσή μας για το επόμενο πρόγραμμα αγροτικής ανάπτυξης. Γι' αυτό βέβαια θα πρέπει να προσθέσετε τους πόρους του Ταμείου Ανάκαμψης, πολλοί εκ των οποίων κατευθύνονται σε έργα υποδομής και βέβαια τους αυξημένους πόρους του ΕΣΠΑ. Θύμησε μου, Κώστα, πόσο ΕΣΠΑ έχει. Από. Από 375. Λοιπόν, έχουμε, οι περιφέρειες αυξάνουν συνολικά τους πόρους που έχουν στη διάθεσή τους κατά 30%. Έχουμε λοιπόν την ευκαιρία να κάνουμε ένα μεγάλο αναπτυξιακό άλμα. Και σε αυτό το αναπτυξιακό άλμα από το γενής τομέας θα πρέπει να είναι πρωταγωνιστής. Αλλά για να είναι πρωταγωνιστής, όπως είπαμε, πρέπει να λύσουμε βασικά ζητήματα υποδομών, με σημαντικότερο την διασφάλιση ότι θα υπάρχει αρκετό νερό. Αναλαμβάνοντας εσείς ταυτόχρονα την ευθύνη να διαχειριστείτε αυτό το νερό το οποίο ο Θεός μας δίνει με σύνεση και χρησιμοποιώντας τη σύγχρονη τεχνολογία έτσι ώστε να μην το σπαταλάμε όπως ενδεχομένως γνωρίζετε καλά ότι είχαμε κάνει στο παρελθόν. Χαίρομαι λοιπόν πάρα πολύ που βρίσκομαι σήμερα μαζί σας, Δημαρχέ μου. Θέλω να ξέρετε ότι όπως σας είπα αυτή η κυβέρνηση κρίνεται περισσότερο από τα έργα και λιγότερο από τα λόγια. Μόλις ήρθα από την άλλη πλευρά της Περιφερειακής Ενότητας από το Δαμάσι, όπου παραβρέθηκα στα εγκαίνια του σχολείου, το οποίο κατασκευάστηκε σε χρόνο ρεκόρ μετά τον καταστροφικό σεισμό της 3ης Μαρτίου. Το είπαμε, το κάναμε. Είχα δεσμευτεί προσωπικά στον διευθυντή του σχολείου και στον δήμαρχο ότι θα βρούμε τρόπο να κατασκευάσουμε το σχολείο ώστε τα παιδιά του Δημοτικού να στεγαστούν σε ένα σύγχρονο και ασφαλές σχολείο σήμερα που ξεκινά η σχολική χρονιά. Έτσι θα συνεχίσουμε να πορευόμαστε. Δεν θα σας λέμε πράγματα τα οποία δεν μπορούμε να κάνουμε. Δεν θα μπορούμε να λέμε ναι σε όλα τα αιτήματα, αλλά στα δίκαια αιτήματα για τα οποία δεσμευόμαστε ότι θα υλοποιήσουμε, να είστε σίγουροι ότι αυτό το οποίο λέμε είμαστε σε θέση να το κάνουμε. Το έχουμε αποδείξει και κάθε μέρα θα εργαζόμαστε όλο ένα και περισσότερο για να τιμούμε τη δικιά σας εμπιστοσύνη. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ.